Πάμε στο όμορφο νησί της Μυκόνου, που έχει απασχολήσει βέβαια για άλλους λόγους τις τελευταίες ημέρες. Αλλά εμείς θα πάμε να δούμε τι γίνεται με την επιχειρηματικότητα. Εκεί θα πάμε στον κύριο Μινάλη Λυρίστη, κάτοικος Μυκόνου και πρώην Περιφερειακό Σύμβουλο του Νοτιού Αιγαίου. Γεια σας κύριε Λυρίστη, πώς είστε? Καλησπέρα, ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Εμείς για την αποδοχή. Έχετε ένα πανέμορφο νησί. Το έχουμε επισκεφθεί πάρα πολλές φορές, το έχουμε επισκεφθεί διάφορες εποχές. Πραγματικά η Μύκονος είναι από τα ωραιότερα ή ήταν από τα ωραιότερα νησιά του Αιγαίου. Πραγματικά ένα διαμάντι. Δεν ξέρω αν έχετε βαλθεί εκεί στη Μύκονο, όχι εσείς, γενικά, να χαλάσουν την εικόνα του νησιού. Ξέρετε, έχετε απόλυτο δίκιο και κανονικά υπό τέτοιες συνθήκες, τέτοια εποχή, θα πρέπει να μιλάμε για το τι ωραία που πηγαίνει ο τουρισμός, πώς πηγαίνουν οι επιχειρήσεις, πώς περνάει καλά ο κόσμος. Τουναντίον όμως βρισκόμαστε σε μια κατάσταση που μιλάμε για διάφορα ζητήματα ποινικής βίας, για κακούς επιχειρηματίες που δεν λειτουργούν με τον ορθό τρόπο και αρνητικές γενικότερα ειδήσεις, οι οποίες έχουν την προέκταση της ηγεσίας, είτε της τοπικής είτε της επιχειρηματικής, η οποία δεν φαίνεται να θέλει να δράσει για να επανέλθουμε πάλι στην καλή αυτή εικόνα που θα φέρει τη Μύκονο στην κορυφή όπως ήταν. Ωραία. Επειδή ο κατασκευαστικός τομέας στη Μύκονο δουλεύει πάρα πολύ τα τελευταία χρόνια, η οικοδομή και τα λοιπά ανθεί, γιατί όλα αυτά τα χρήματα δεν τα βάζει κάποιος στις υποδομές του νησιού? Δεν θα χαθούν αυτά τα χρήματα, θα αποδώσουν και ακόμα περισσότερα χρήματα. Αντίθετα, δεν επενδύει το νησί στις υποδομές, επενδύει το νησί στην οικοδομή, σκέτη, και ας μην έχει νερό να πιει. Έχετε απόλυτο δίκιο σε αυτό. Ξέρετε, δεν είναι ο κατασκευαστικός τομέας το πρόβλημα, ή αν θέλετε το μείζον πρόβλημα. Το ζήτημα είναι ότι υπάρχει μια αλληλουχία γεγονότων στα οποία τόσο το ίδιο το κράτος, το κεντρικό, όσο και η τοπική αυτοδιοίκηση σε δεύτερο πάντα βαθμό δεν προχωρούν το νησί από μια σταθερότητα, μια σταθερά που υπάρχει σήμερα στη μονοκαλλιέργεια του τουρισμού, στο να υπάρξουν νέες ευκαιρίες και κατασκευαστικές, όπως με τη δημιουργία νέων έργων, να υπάρξει κάποιο ζήτημα με την ίδρυυση και την άρδευση του νησιού, όπου τα συστήματα είναι πλέον απαρχαιωμένα, να υπάρξει μια διευθέτηση όσον αφορά το κυκλοφοριακό πρόβλημα, το οποίο πλέον είναι ανυπόφορο στο νησί, ειδικά τους καλοκαιρινούς μήνες, που πιθανώς να γνωρίζετε κι εσείς, αν έχετε επισκεφτεί πρόσφατα. Όπως και άλλες κακές πρακτικές, οι οποίες σίγουρα πλέον, έτσι όπως έχουν γίνει τα πράγματα, χρειάζονται μια, αν θέλετε, κεντρική διαχείριση πλέον. Νομίζω ότι έχει ξεφύγει από το τοπικό και το υπερτοπικό το ζήτημα και πρέπει να φτάσει λίγο πιο ψηλά. Επιχειρηματικά η Μύκονος είναι το κακό παράδειγμα, δηλαδή πρέπει να βάλουμε τη Μύκονο στα πανεπιστήμια και να την διδάσκουμε στο πώς να μην γίνεται αν μεγαλώσετε, ή απλά προτάσει η επικαιρότητα τα κακά μόνο παραδείγματα ή όχι τα καλά παραδείγματα της Μυκόνου? Είναι πολύ ωραία αυτή η ερώτηση. Επιτρέψτε μου να διαφωνώ απολύτως με το πρώτο σκέλος της. Δεν υπάρχει κακή επιχειρηματικότητα, ξέρετε, στη Μύκονο. Η Μύκονος παραδοσιακά ήδη από το 1930 επέδειξε μια σταθερότητα ως προς αυτό. Οι Μυκονιάτες και όσοι γενικότερα εργάζονταν στο νησί μέχρι και το σήμερα επέδειξαν πάρα πολύ εργατικότητα. Οι επιχειρηματίες ήταν τις περισσότερες, το μεγαλύτερο ποσοστό νομότυποι και δρούσαν με γνώμονα το καλό του νησιού. Να σας υπενθυμίσω ότι τα προηγούμενα χρόνια, ειδικά από τη δεκαετία του 90 και έπειτα, το νησί εκτινάχθηκε ουσιαστικά πάνω στις πλάτες των ντόπιων, οι οποίοι αυτοί έβαλαν πλάτη προκειμένου να ανέβει τόσο το τουριστικό προϊόν σε ποσότητα, όσο και σε ποιότητα. Δυστυχώς σήμερα, με την άνοδο διαφόρων καταστάσεων, όπως οικονομικές περιπτώσεις, όπως η ύφεση, όπως άλλοι παράγοντες, έχουν έρθει και άλλου τύπου επιχειρηματικά συμφέροντα στο νησί, πολλά από τα οποία δεν είχαμε καν διανοηθεί ότι θα έρθουν στο δικό μας τον τόπο, τα οποία με μια μορφή τυφώνα σαρώνουν, αν θέλετε, όλο το τουριστικό μας το προϊόν, το επιχειρηματικό μάλλον προϊόν, τόσο στον τουρισμό όσο και σε όλους τους τομείς οι οποίοι λειτουργούν, με αποτέλεσμα αυτό να καταβαραθρώνεται. Κακές πρακτικές, περίεργες ειδήσεις που φτάνουν για το νησί μας, οι οποίες δεν τιμούν κανέναν και δεν θέλουμε και να τις έχουμε και ούτε και επιθυμούμε εμείς οι Μυκονιάτες, πλέον είναι διαρκώς τις συζητήσεις. Ωραία, και κάποιοι μπορεί να πούνε ότι κοιτάξτε να δείτε, έχουμε πολλά νησιά, ξέρω 3.000 νησιά πόσα έχουμε στην Ελλάδα. Γιατί να μην έχουμε ένα νησί που να είναι μόνο διασκέδαση, ξαπλώστρες, πάρτι, ξέρω εγώ, σε κτήματα, πάρτι σε παραλίες, πάρτι σε βίλες. Τα υπόλοιπα νησιά είναι κανονικά. Γιατί να μην είναι έτσι? Μύκονος που φέρνει και λεφτά πολλά.
Αφού έχετε επισκεφτεί τη Μύκονο, νομίζω ότι έχετε δώσει την απάντηση μόνο στον εαυτό σας. Εγώ την έχω δώσει. Υπάρχει σε πολλά τέτοια πάρτι ο Αλέξανδρος. Το νησί μας δεν προσφέρεται ούτε μόνο για ξαπλώστρα, ούτε μόνο για διασκέδαση, ούτε μόνο για πάρτι ή οτιδήποτε άλλο. Το νησί μας προσφέρει ένα πλουραλισμό τόσο στις υπηρεσίες που παρέχει, οι οποίες είναι υψηλωτά του επίπεδου σε όποιο μαγαζί και αν πάτε, σε όποιο κατάστημα, όσο και την ποιότητα του φαγητού το οποίο θα φάτε, το οποίο είναι συνήθως πάντοτε φρεσκότατο, όπως και στις παροχές και στις δραστηριότητες που μπορεί ο κάθε ένας επισκέπτης να πραγματοποιήσει. Και το παραδοσιακό στοιχείο παράλληλα μαζί με όλα αυτά. Νομίζω ότι αυτό, παρότι πολλά δικά μας ελληνικά νησιά έχουν το υλικό να το κάνουν και αυτά, η Μύκονο είναι για πολλά χρόνια το κυρίαρχο προϊόν και γι' αυτό και έχουμε και την κυρίαρχη προτίμηση στους επισκέπτες. Ποιος πρέπει να είναι ο στρατηγικός σχεδιασμός για τη Μύκονο για τα επόμενα χρόνια? Κοιτάξτε να δείτε, νομίζω ότι πρέπει να διαχειριστούμε αυτή τη μετάβαση, την κρίσιμη μετάβαση με ένα σχέδιο. Πρέπει να υπάρξει μια στρατηγική προσέγγιση που να ενθαρρύνει κυρίαρχα την, αν θέλετε, υπεύθυνη επιχειρηματικότητα, αποτρέποντας φυσικά τις πρακτικές που αναφέραμε προηγουμένως που δεν έχουν θέση στο νησί. Νομίζω ότι πρέπει να συζητήσουμε επί του πρακτέου κάποια στιγμή και όχι απλά να λέμε γενικόλογα λόγια. Πρέπει κάποια στιγμή να αναφέρουμε ότι για να έρθει να ανοίξει κάποιο στο νησί μια επιχείρηση, κάποιο μαγαζί, να λειτουργεί τουλάχιστον για 6 μήνες το χρόνο, όχι να έρχεται για 2 μήνες και να περιμένει να βγάλει κομπόδεμα μιας χρονιάς ολόκληρης με 2 μήνες σεζόν. Η ευκαιριακή που λέμε. Ναι. Ακριβώς, ο κυριακός τουρισμός που έγραφε και στο άρθρο, στο βήμα της προάλλες. Πρέπει να θεσμοθετηθεί κάποια κίνητρα τόσο από το κράτος όσο και από την τοπική αυτοδιοίκηση, τα έλεγα και στο παρελθόν, ώστε να υπάρχει μια επέκταση της τουριστικής περίοδου τόσο για τους Έλληνες όσο και για τους ξένους. Σε βάθος του χρόνου, δηλαδή να λειτουργεί το νησί από Μάρτιο μέχρι Νοέμβριο κανονικά. Όχι να κλείνουμε στους 2 μήνες. Και από εκεί και πέρα πρέπει να ενισχυθούν οι επιχειρήσεις που σέβονται το τοπικό στοιχείο, που χρησιμοποιούν προϊόντα του νησιού αλλά και του Αιγαίου ευρύτερα, αλλά και που σέβονται φυσικά την φυσική και την περιβαλλοντική μας κληρονομιά. Θα ξαναμιλήσουμε το επόμενο διάστημα και για τη Μύκονο. Ποια είναι η εξειδίκευσή σας ως διδάκτορ διεθνούς πολιτικής? Εγώ εξειδικεύομαι στη Μέση Ανατολή, αυτά που λέγατε προηγουμένως. Πολύ ωραία. Θα σας καλέσουμε λοιπόν να συζητήσουμε και για τη διεθνή πολιτική τις επόμενες μέρες. Ευχαριστούμε πολύ. Σας ευχαριστώ πολύ.